Παρουσιάσω γιατί κάποια διακόψα. Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι σε ένα σεμινάριο από τα τελευταία που έχουμε για την ΕΡΒΕ για φέτος. Αφορά low dedubbing και συνδεσιμότητα με άλλες εφαρμογές. Θα το παρουσιάσει ο Θωμάς ο Εσβηδίου CLJ. Λοιπόν, τα συλληπιτήρια στην οικογένεια του εκλειπώντος και ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Λοιπόν, γεια σου Πρόεδρε. Πριν ξεκινήσω, να σας πω ότι ετοιμάζεται. Κάνε αυτό που έκανες πριν, γιατί... είπαμε πάλι. Διπλανό. Εντάξει. Ετοιμάζεται ένα σεμινάριο που θα αφήσει εποχή μάλλον στα σεμινάρια της ΕΡΒΕ. Πώς? Υγιώσεις. Ναι. Το οποίο μετά από όλη mi σκέψη είπα να το κάνω σε τρεις εκδόσεις, σε τρεις δόσεις. Γιατί είναι τόσο μεγάλο που εδώ πρέπει να σας έχω 6 ώρες. Λοιπόν, το πρώτο θα είναι εισαγωγή στις υγειώσεις. Το δεύτερο θα είναι ευάθυνση στις υγειώσεις. Και το τρίτο σεμινάριο θα είναι εργαστήριο. Δηλαδή πραγματικά, θα φέρω υλικά, θα φέρω πράγματα, να μάθετε τι πρέπει να σφίξουμε, ποια υλικά πρέπει να ενώσουμε, γιατί μερικά δεν απαγορεύονται, γιατί γίνονται. Όχι ενοχή. Οξυδώσεις. Οξυδώσεις, πολύ σωστά. Λοιπόν, τέτοια πράγματα. Άρα να ξέρετε ότι το Μάιο έχουμε βγάλει ημερομηνία. Δεν βγάλαμε και Θα βγάλουμε ημερομηνία γρήγορα. Το Μάιο θα γίνει το πρώτο. Θα ξεχάσουμε το καλοκαίρι όλο. Θα πάμε δηλαδή Σεπτέμβριο μάλλον. Θα κάνουμε το ευάρτηση. Η εισαγωγή θα είναι 1 ώρα σεμινάριο. Η βάση θα γίνει 2 ώρες τουλάχιστον. Και το τρίτο θα γίνει μέσα στον επόμενο μήνα, το οποίο θα είναι εργαστήριο. Δηλαδή θα φέρω εδώ υλικά. Όπως ας πούμε αυτό που έφερε ο κύριος Κώστας, που είναι καταπληκτικό εργαλείο. Αυτό που έφερε ground kit για συγκεκριμένο καλώδιο χέριας. Αυτό το πράγμα πρέπει να ξέρετε πώς μπαίνει, πού μπαίνει. Με ρώτησε εδώ ο επαγγελματίας, είναι επαγγελματίας, μου λέει, πώς είναι τα καλώδια έχεις. Λέω 10 τόσα. Μου λέει, 2 θα βάλεις, μου λέει. Γιατί ξέρει ο άνθρωπος ότι αυτά ανά 10 μέτρα πρέπει να μπαίνουν ground kit. Εγώ δεν το ξέρω αυτό, ήξερα το άλλο όμως. Ότι, επειδή τα είδα και στις εγκαταστάσεις επαγγελματιών, το μπαίνει ένα πάνω και ένα κάτω. Εκεί που είναι ευθεία το καλώδιο. Το καλώδιο δεν πάει ούτε έτσι, ούτε έτσι, ούτε έτσι, ούτε έτσι. Μόνο κατακόρυφα. Λοιπόν, τέτοια πράγματα θα πούμε, και όχι μόνο. Εντάξει. Λοιπόν, είναι το όνειρό μου αυτό. Το σκέφτομαι να το κάνω εδώ και 4-5 χρόνια. Τώρα το έχω ξεκινήσει. Έβασα 15 slides από τα 150. Λοιπόν, αυτός είμαι εγώ, όσο δεν με ξέρετε, το κροσάι μου, το email μου. Λοιπόν, επειδή τα τελευταία σεμινάρια κάνω, πώς θα είναι, μνημόσυνο. Αναδρομές. Ναι. Ένα μνημόσυνο λοιπόν που χρωστάω εδώ στον πολύ αγαπημένο μου φίλο μου Κώστα που σχολέθηκε πριν 2 χρόνια 3, είναι αυτός. Έχω πει τον Μπράβο, που πίσω καράζει μόλις βγήκε από σύνταξη, μέσα σε επόμενους μήνες πήγε στο πάρκο της Καλαμαριάς να κάνει, στάθηκε κάτι, έκατσε στο μπακάκι, δεν ξανασηκώθηκε το μπακάκι. Ψωμί πήγε να πάρει. Ψωμί πήγε να πάρει. Λοιπόν, από τώρα σας το λέω στο επόμενο σεμινάριο που θέλει το τέτοιο, το grounding, θα κάνουμε στο JJ. Λοιπόν. Έχω και εγώ κάποιον από αυτούς που πέθανε πριν από μερικούς μήνες, τον Sierra Victor 1 Victor Tango. Πέθανε και ο Victor Tango. Λοιπόν, η ατζέντα. Τα γνωστά, καλό στον κύριο. Ποιος είναι ο σκοπός του σεμιναρίου, τα έχουμε πει. Το πιο σημαντικό είναι αυτό, το κατεδάφιση να ξέρετε. Θα μιλήσουμε για συνδεσιμότητα λοιπόν του LOTW. Ποιος εδώ δεν έχει LOTW? Έχουν όλοι LOTW? Εσύ έχεις LOTW? Τι είναι αυτό? Αν δεν ξέρεις τι είναι. Ξεκινήσαμε στα live το θέμα. Άρα δεν έχει. Όλοι οι άλλοι έχουν LOTW. Κύριε Κώστα, έχεις LOTW? Μπορεί, δεν ξέρω. Αν δεν ξέρεις, Μπορεί να το έχω κάνει. Τότε που κάναμε εδώ τα πειράματα, μπορεί να το είχα κάνει. δεν το έχεις LOTW. Έχω. Ωραία. Άμα πάω δηλαδή στο QRZ, αν δεν το σου πεις δηλαδή. Όχι. Αν θα πάω στο QRZ σου, αυτό το έχεις βάλει? Όχι. Όχι.
Λοιπόν, βάτε το. Υπάρχουν άνθρωποι όπως εγώ. Όταν πάω και χτυπάω ένα κορσάνι και βλέπω ότι είναι η ελωτητά μου και ο χρήστης, μπορώ να το δω και από άλλα σημεία, μπορώ να σου το δείξω. Αλλά ένα σημείο, το πιο βασικό, είναι να πας στο QRZ να δεις ποιος είναι αυτός, να δεις τη φάτσα του, να δεις από ποια περιοχή είναι κτλ. Εγώ, άμα πάω στο δικό μου, θα σας το δείξω εννοείται, γράφω πρώτα αυτό το πράγμα. Ότι φορτώνω τα log μου, πού, στο log.w. Είσαι το δικό μου. Δεν θα μπορούσα να παίρνω κάτι λιγότερο από σένα. Θα βρει καλό μαθητής μου. Καινούριος είναι. Καλό μαθητής μου. Λοιπόν, έλα. Ναι. Λοιπόν, γενικά για το LW δεν θα πούμε σήμερα πώς είναι το LW και τα λοιπά, αλλά θα πούμε δύο πράγματα για την Ατάσα που δεν ξέρει τι είναι το LW. Για να μπορούμε να παρακολουθήσει, γιατί δεν το παρακολουθήσει. Ποιος είναι ο σκοπός του LW λοιπόν? Είναι το στάνταρ του LW. Θα δείτε ότι ναι, είναι το στάνταρ και θα μάθουμε γιατί είναι το στάνταρ. Δεν το μόνο, είναι το μόνο που κάνει αυτά που κάνει και δεν κάνει κανένας άλλος. Λοιπόν, σύνδεση λοιπόν, σήμερα θα ασχοληθούμε μόνο με αυτά που θα σας πω. Δηλαδή, τη σύνδεση με το QRZ, τη σύνδεση με το CloudLog, τη σύνδεση με το IOTA πρόγραμμα, τη σύνδεση με το EQSL και λίγο θα κάνω μια αναφορά στα logbooks. Δεν θα πούμε όμως πώς γίνεται ακριβώς. Αν σας ενδιαφέρει, μεγάλη μου χαρά του χρόνου, δηλαδή το χειμώνα, τον επόμενο χειμώνα, να κάτσω να σας φτιάξω ένα σεμινάριο για το Log4O Carmine. Το οποίο είναι για μένα από τα πιο δημοφιλή προγράμματα. Ναι. Το κάνει κάποιος Ιταλός, είναι πολύ live πρόγραμμα, ζωντανό. Και εγώ έχω πάθει πλάκα που το χρησιμοποιούν ακόμα και Αμερικάνοι. Μεγάλη πλάκα έχω πάθει. Και όχι απλώς απλοί Αμερικάνοι, big guns στην Αμερική. Χρησιμοποιούν Log4M. Ναι. Είναι δωρεάν το Log4M. Δεν πωλείται. Λοιπόν, και τέλος, αυτά θα τα δείτε ζωντανά, δηλαδή θα μπαίνω στα site του κάθε application και θα σας δείχνω πώς κάνω τι. Εντάξει. Όλη η φασαρία λοιπόν που παίζει τα τελευταία 80 χρόνια θα πω, κάπου εκεί είναι αυτό το DXCC. Ξέρει όλοι εδώ μέσα τι σημαίνει DXCC? Έχω μια ερώτηση πάνω σε αυτό, πολύ συγκεκριμένη. Και γιατί έχω κάνει έτσι για DXCC, σαν SV2, και μου στείλα ένα αυτοκόλλητο. Πού είναι τα... Δεν ξέρω. Μπορείς να στείλεις ένα email και μπορείς να σου πει ποιο email και να σου το ρωτήσεις. DXCC σημαίνει DX Sensory Club. DX ξέρουμε όλοι τι είναι. Είναι κάτι που δεν ξέρει τι είναι DX? Κυρία μου, ξέρετε τι είναι DX? Ναι, όταν... Μακρινές αποστάσεις. Ναι. DX. Λοιπόν, άρα για να γίνεις member αυτού του club, του DX Sensory Club, πρέπει να έχεις 100 ραδιοχώρες επιβεβαιωμένες. Όχι να κάνεις work, δηλαδή έχω μιλήσει με τον Πακιστανό, τέλειωσα. Όχι, πρέπει να πάει στην κάτω του Πακιστανό. Το LOTW αρχίζει και κάνει το εξής. Αντί να ασχολούμαστε με user cards χάρτινες, που πιστέψτε με, εγώ και άλλα 30 χρόνια μετά από μένα που πεθάνω, θα υπάρχουν και user cards χάρτινες. Γιατί υπάρχουν, θα υπάρχουν σαν και εμένα άνθρωποι που είναι συλλέκτες. Εγώ είμαι συλλέκτης καρτών, να ξέρετε. Άρα οι κάρτες θα παίζουν συνέχεια. Το LOTW όμως έχει ένα καλό, είναι πράσινο. Χωρίς να ανταλλάξουμε κάρτες, τι κάνουμε? Επιβεβαιώνουμε τις ραδιοχώρες. Λοιπόν, όλη λοιπόν η φασαρία στην ΑΡΟΕΛ και στο LOTW, η μεγαλύτερη μάλλον φασαρία, είναι για αυτό το DXCC. Εντάξει. Δηλαδή δεν μπορώ να διανοηθώ κάποιον ραδιοτεχνίτη ο οποίος ασχολείται σοβαρά με το DX και με τα βραχαία εννοείται. Όχι, τα VHF δεν υπάρχει DXCC. Εννοείται. Και στα U υπάρχει και στο όνομα δεν υπάρχει. Λοιπόν, που να μην έχει το όνειρό του, σαν το ξεκίνημά του εννοείται, να πάρει το DXCC. Το City Magazine, ποια μπορείς εκεί? Τι κάνεις? Δεν ασχοληθούμε σήμερα με τα City Magazine. Όχι DXCC. Όχι. Λοιπόν, είναι τζάμπα το LOTW. Και το πιο σημαντικό πράγμα, καταρχήν, όποιος δεν έχει LOTW, όταν μιλάω με ανθρώπους σαν τον DCD ή με τον Charlie Sierra ή με άλλους ραδιοτεχνίτες μεγάλους τετρανούς στην Ελλάδα, λέει
υπάρχει κανένας λόγος κάποιος που να μην έχει LOTW. Δηλαδή, τους φαίνεται πολύ παράξενο που κάποιος ιδίως ασχολείται με το DX δεν έχει LOTW. Του φαίνεται. Ναι. Υπάρχουν τα μαύρα πρόβατα, ναι. Άμα μετράμε την κάρτα, μπορώ να σου μιλώ για πολλά μαύρα πρόβατα που δεν έχουν LOTW. Λοιπόν, ένα από αυτά είναι και σχολεμένος ο Απολό, που δεν είχε LOTW. Και όταν εγώ ασχολούμαι με το LOTW από το 2001 και μετά και το μου χτύπησε στον αέρα μια φορά, του λέω. Πώς τον είπα, αδελφέ. Μα ήταν καλόγερος. Ναι. Πώς το. Πατέρα του, όχι αδελφό πρέπει να πει. Αδελφέ, μπορώ να το κάνω εγώ το LOTW. Γιατί είναι εδώ στριφνό. Τότε ήταν πολύ πιο δύσκολο από ό,τι είναι σήμερα. Εγώ θα στο κάνω. Φυσικά δεν δέχτηκε. Λοιπόν, όποτε κάνω το σεμινάριο του LOTW και έχω κάνει, πιστέψτε με, πάρα πολλά. Μέχρι και στη Μάλτα έχω κάνει σεμινάριο για το LOTW. Λοιπόν, τώρα τι θυμήθηκα. Δεν θα το πω αυτό. Έπεσε αυτό. Λοιπόν, στα σεμινάρια που κάνω λοιπόν LOTW, κάνουμε την εξής ερώτηση. Τι κουρσάει έχεις, κύριε συνάδελφε, εδώ, στην Αθήνα που έχει κάνει το πρώτο. Μου λέει ο άλλος SVN, ναυτικός στρατός είναι, ας πούμε SKU. Του λέω, έχουμε QSO με σένα. Τώρα ο συγκεκριμένος έτυχε ευτυχώς να μην έχει LOTW. Εντάξει. Λέω, έχουμε QSO εμείς οι δυο. Λέει, δεν ξέρω. Εγώ λόγω ξέρω. Πώς το ξέρω. Και του δείχνω, μπαίνω στο LOTW κατευθείαν, χτυπάω το κορσάνι του και βλέπω ότι έχω 14 QSO μαζί του. Και μου λέει, του λέω, και γιατί δεν μου τα έχεις κοφριμάρει. Λέει, δεν έχω LOTW. Να ευκαιρία να το κάνουμε και τη στιγμή. Λοιπόν, δηλαδή τι είναι αυτό το on the cloud, στο cloud. Όπου και να βρίσκομαι, δηλαδή είχα πάει στον Grosseto το χθες και έτρεξα το Alpha Romeo SSD Contest. Έρχεται ένας πιτσιρικάς και λέει, SVD, CLG, κάπου λέει σε θυμάμαι. Λέω, το μόνο πιθανό είναι να κάνουμε LOQSO. Μου λέω, μισό λεπτό. Στο κινητό μου, δεν είχα κάνει κομπιούτερ. Είχα το LOTW, έβαλα γυαλιά, γιατί δεν βλέπω. Το κινητό δεν βλέπω. Χτυπάω το κορσάνι του, η Capacinque Eco Lima Fox, τάγκαρα και λέω ναι, έχουμε 3 QSO. Και είναι και κοφορμανισμένο σημαίνει ότι τα ανέβασε και εσύ. Λέει ναι, λέει ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, αυτό είναι η μεγάλη μαγιά, ότι όπου και να βρίσκομαι, έχω το logbook μου παντού. Γιατί είναι εκεί πάνω. Πού πάνω, στο cloud. Είμαι δηλαδή στην Ιταλία, το βλέπω. Είμαι στην Αφρική, το βλέπω. Αυτό είναι η μεγάλη μαγιά για μένα. Για κάποιον που δεν θέλει να ασχοληθεί με awards και με connectivity που θα πούμε σήμερα κτλ. Μόνο ημερολόγιο. Το οποίο το ημερολόγιο έχει παντού. Το πιο χρήσιμο. Κάποιος, όταν έβγαλε ο πρόεδρος την ανακοίνωση για το πρωτόκολλο, λέει να μας βάλετε λέει και το κόστος λέει τα βραβεία. Δεν υπάρχει τιμοκατάλογος για το κόστος των βραβείων. Ανάλογα πόσα QSM επιβεβαιώνεις και τι βραβείο θες να πάρεις, είναι το κουστούμι. Και άμα πάμε τώρα σε πιο βαρβάτα πράγματα, το 5band XCC που αγόρασα εγώ, μπορούσα να το πάρω σε χαρτί, όπως είναι εκεί το χαρτί, απέναντι, στην κορνίζα, εγώ το πήρα σε ξύλο. Πλούσα $160 έξτρα. Γιατί έχω λεφτά να ξοδέψω. Θα πήρα ένα ξύλο που έχει ένα ωραίο χρυσό γράμμα που λέει 5band XCC και από κάτω τα αυτοκόλλητα των 6 μέτρων, των 12, των 17, των 30, εκεί σταματάνε, 160 μέτρα. Η XCC ακόμα. Λοιπόν, άρα δεν υπάρχει κατάλογος, τιμοκατάλογος για να πάρει τα βραβεία. Είναι ανάλογα. Τι θα κάνω. Θα πάρω ένα καινό κάδρο και θα κολλήσω το στυλ. Όχι. Μάλλον το στείλαν και δεν το σπάσει ποτέ. Το χαρτί, ακριβώς. Το ξαναστέλνουν χωρίς κόστος. Έχει ξανασυμβεί. Έχει ξανασυμβεί, μην αγχώνεσαι. Ναι. Λοιπόν, και το κυριότερο είναι ότι είναι τζάμπα. Το LOTW να ξέρετε όταν ξεκίνησε το 2099-2000 περίπου κάπου εκεί, πληρώναμε. Ήμασταν μέλη της Alpha Romeo και πληρώναμε για να μπούμε στο LOTW. Ξέρεις πόσοι ήταν στο LOTW τότε? 2.000 Αμερικάνοι δολαριστάκες μόνο. Λοιπόν, όχι ότι το κρατήσει πολύ. Το ευτύχημα είναι ότι το 99,99% των διεξπαιδίσεων που πάνε τα τελευταία 10 χρόνια όλοι έχουν LOTW.
και θα πω κάτι καλό, γιατί αυτό για μένα είναι ham spirit. Προχθές ήταν ο Echo 70X στο Victor 73 Whisky. Έκανα QSO το πρωί, την επόμενη το πρωί ήταν ανεβασμένο στο LW. Χωρίς να πληρώσω μία. Και το έχω γράψει στο Facebook, λέω. Μακάρι, λέω, να είχαν όλα τα Dexpedition το συγκεκριμένο ham spirit. Όσοι το κατάλαβα βέβαια. Εντάξει, γιατί είναι ένας παπάρας Ούγγρος και εμένα δεν το ανέβασε, ανέβηκε την επόμενη μέρα. Δηλαδή κάποιος παπάρας θα υπάρχει στη γη να πει μια μαλακία. Εγώ ευχαρίστησα, εγώ κάνα 3 QSO με τα μάσα. Το πρώτο, την επόμενη μέρα ήταν ανεβασμένο και ήταν κοφρονισμένο. Αυτά δεν υπάρχουν κάθε μέρα. Δεν το κάνει κανένας. Όχι, το έχουν ξανακάνει ελάχιστα. Λοιπόν, δίνω λοιπόν credit στον Dexpedition των Γερμανών, γιατί οι Γερμανοί το έχουν ερμηνεύσει αυτό. Μπράβο, στα μάσα που ανέβασαν χωρίς να πληρώσω. Εννοείται ο Θωμάς στο τέλος έκανε donation. Βέβαια, γιατί να υποστηρίξω ανθρώπους σαν κι αυτόν. Δεν είχε καμία. Δεν μου λείπει το Μάσα και δεν μου λείπαν ούτε οι μπάνες που έκαναν αυτούς. Τις 3 μπάνες που έκαναν. Με κοφριμάρα όμως το LW. Για αυτό το λόγο τους λέω πάρτε για $20. Η προσπάθεια. Χαλάρι σας. Δεν είχα σκοπό να δώσω μια δραχμή. Θα πάρεις και κάρτες. Εννοείται. Αλλά θέλω να πω ότι μακάρι όλοι να γίνουν σαν κι αυτούς. Που είναι λίγοι δυστυχώς, αλλά εντάξει. Λοιπόν, logbook, το LW σημαίνει logbook of the world, Νατάσα. Εντάξει, είναι τα αρχικά γράμματα λοιπόν από τις λέξεις logbook of the world, L-O-T-W. Λοιπόν, οι Αθηναίοι το λένε λότο, μην το λέτε έτσι. Λωτός είναι άλλο πράγμα, είναι ένα φρούτο. Ασχολημένος ο Κώστας το λέει έτσι. Η λουλούδια, Ναι, είναι στο στάνταρ. Γιατί είναι το στάνταρ το LW? Ποιος θα μου πει γιατί το LW είναι νούμερο 1 αναφορά logbook on the cloud? Ποιος θα μου το πει αυτό? Δεν υπάρχει άλλο. Όχι, υπάρχουν, αλλά γιατί αυτό είναι έγκυρο. Γιατί είναι ρέλα από πίσω. Όχι. Ποδαμέλη. Λοιπόν, επειδή είναι εδώ ο φίλος μας ο Δημήτρης, ο οποίος είναι υπάλληλος της τραπέζης πάρα πολλά χρόνια, ό,τι ασφάλεια έχει όταν κάνετε εσείς συνδιαλλαγή, μπαίνετε να κάνετε μια μεταφορά χρημάτων, να πληρώσετε ένα λογαριασμό. Δεν μπαίνετε με password, με username, HTTPS και το μαγικό που βγαίνει πάνω στο browser. Όλα αυτά τα secure που βλέπετε, όλη αυτή η ασφάλεια δηλαδή που έχετε σε ένα transaction, σε μια συναλλαγή στην τράπεζα, το ίδιο ακριβώς security έχει το LW. Γι' αυτό είναι λίγο στριφνό και δύσκολο για κάποιον που δεν έχει επαφές με κομπιούτερ κτλ. Όπως ο χορεμένος ο Πάτερ. Δεν είχε με τους υπολογιστές. Αλλά λοιπόν το κάνω εγώ. Φυσικά το κάνω γι' αυτό. Με την ιδιότητα του μοναχού δεν έπρεπε να το κάνει. Μια χαρά μπορούσε να το κάνει. Το κομμάτι είναι άλλη ιστορία και δεν ήθελε να το πλέξει. Δεν θα σχολιάσω, μην με τριγκάρεις. Γιατί θα μιλάμε το πρωί για αυτό το πράγμα. Λοιπόν, για αυτόν τον λόγο λοιπόν, επειδή είναι πάρα πολύ ασφαλές, δηλαδή δεν θα σας πλήξω τώρα με digital certificates κτλ. Το certificate τι είναι? Κάνει 2 πράγματα να ξέρετε. Το πρώτο είναι το identity, δηλαδή ποιος είναι ποιος πραγματικά, και το δεύτερο είναι encryption. Όλα τα δεδομένα που φεύγουν από την υπολογιστή σου και πάνε και γίνονται save πάνω στο server της AlphaRL, είναι encrypted. Άρα δεν χαλάνε με τίποτα όμως. Κρυπτογραφημένο. Ναι. Μόνο αυτοί οι 2 λόγοι μας κάνουν. Δεν υπάρχει άλλο οργανισμός, παύλα, κλαμπ, να έχει τέτοιο πράγμα? Όχι. Ο μόνος στον κόσμο που έχει αυτή τη μαγιά με τα digital certificates κτλ. Είναι η AlphaRL. Άρα για αυτό το λόγο είναι το στάνταρ. Γιατί κανένας δεν μπορεί να λιώσει ή να μαγειρέψει. Γιατί υπάρχουν και τέτοια πράγματα, δυστυχώς στο χώρο μας. Το logbook, κάτι μπορείς να κάνεις με το QSL. Λοιπόν, γι' αυτό έγινε το στάνταρ. Δηλαδή, συγγνώμη, να γράψεις QSL το οποίο δεν έχεις κάνει. Δεν θα σχολιάσω τώρα. Λοιπόν. Αλλά αφού δεν θα το τρίτος, επιβεβαιώσει κανείς, ούτως ή άλλως δεν έχει. Άστο, μην το σχολιάσεις, μην το Ναι, Είναι στα απίστευτα τώρα. Λοιπόν, η ουσία δεν είναι εδώ. Λοιπόν, μερικοί έχουν μια λαγνία με το QRZ, που εγώ δεν έχω καθόλου. Το QRZ είναι η μεγαλύτερη φορούλα της γης. Ένα πράγμα κάνει το QRZ για μένα. Είναι το πιο ενημερωμένο database των οδευτεχνών.
Μερικοί όμως έχουν βάλει το logbook και να με κοφριμάρει το logbook. Για ποιο λόγο λέω? Θα πρέπει να βραβεία από το QRZ. Ναι, έχει βραβεία από το QRZ, το πουλάει. Δεν με ενδιαφέρουν εμένα, βασικά το QRZ, εγώ ασχολούμαι στο να ανεβάζω τα QSA μου εννοείται, μόνο γιατί δεν μετρήσαν οι Αμερικάνοι. Οι Αμερικάνοι έχουν μεγάλη λαγνία με το QRZ. Λοιπόν, και γιατί δεν ανεβάζει τα QSA και θέλω να μου κοφριμάρει αυτό κλπ. Κάποτε λοιπόν έπεσα και λέω θα κάνω ό,τι λένε. Τότε δεν υπήρχε το connectivity με το LW και εγώ έπρεπε κάθε φορά που ανεβάζω τα άντιφ μου στο Club Lock, χάρη, να τα ανεβάζω και στο QRZ. Ευτυχώς τα τελευταία 10 χρόνια το QRZ πλέον συνδέεται αυτόματα, manual, αλλά δεν κάνει τίποτα, το κάνει όλο μόνο του. Συνδέεται στο LW, κατεβάζει όλα τα QSA, προσέξτε λίγο όλα τα QSA. Γιατί τα πρώτα χρόνια, 2, κατέβαζε μόνο τα MATS, τα QSL, όχι όλα τα QSA. Άρα, αν δεν ανεβάσει όλο το ADIF, όλο το logbook σου, έπρεπε χειροκίνητα να ανεβάσει το ADIF. Μετά από 2 χρόνια όμως, 1 ή 2 δεν θυμάμαι χρόνια, τους είπαν οι Αμερικάνοι, τους QRZ, ρε, θέλω να ανεβάσεις όλο το logbook. Υπάρχει στο LW. Και πλέον κάνουν synchronize όλα τα QSA αυτόματα, δηλαδή έχω περάσει QSO που μου ήρθε κάρτα που δεν είχα στο logbook, που είχα κάνει το 1998, το πέρασα. Το ανέβασα στο LW και έκανα synchronize και ανέβηκε και στο QRZ. Σημαίνει, ναι, ακόμα το πήρε μια χαρά. Και αλλάζει και χρώμα. Και αλλάζει και χρώμα, ναι. Ναι. Ανάποδο γίνεται. Όχι. Όχι. Να κάνεις export, ναι, να κάνεις export. Αυτός να στέλνει στο LOTW, από ό,τι ξέρω δεν το κάνει. Να κάνεις, έλα. Επιπληρωμή. Άλλο αυτό, άλλο θα πληρώσουμε και γι' αυτό. Για να βγάλει άντιφ αρχείο, πρέπει να πληρώσεις, συνδρομή να είναι δηλαδή. Να στέλνει στο LOTW, δεν το ξέρω, μόνο το δούμε τώρα. Είμαι αρνητικός με το QRZ, το λέω. Δηλαδή μου τη δίνει το QRZ. Το QRZ είναι πάρα πολύ καλό να δω ποιος είναι ο November Charlie Hotel. Ναι, αυτό μόνο. Γιατί να δω το logbook εκεί, να κερδίσω τι. Λοιπόν, υπάρχουν λοιπόν μερικοί που έχουν λαγνία. Θα ασχοληθούμε με αυτούς. Σε αυτός είμαι και εγώ, διότι ξεκινώντας με πάρα πολύ αργούς χρόνους, που δεν ήθελα απλά το διακριτικό, είχα μία πλήρη εικόνα. Και έβλεπα και πόσο νοικοκύρης είναι αυτός που μιλάει. Ωραία, λοιπόν, αυτό είναι το link. Θέλετε να τα βλέπουμε όλα μαζί ή να τα δούμε ξεχωριστά, δηλαδή να σταματήσω εδώ. Ξεχωριστά. Άρα να βγω από εδώ, θα σε χαλάσω το τρίπ, ναι. Έχω ανοίξει ήδη εδώ το QRZ, αυτό το QRZ το δικό μου, διότι έχω κάνει login, εντάξει. Λοιπόν, όταν έχεις QRZ και... Θα βγάζω, θα βαλέπτει μου. Δεν καταλαβαίνω. Θα μου βρέψει και θα βγάζω. Τι είναι στο βγάζω. Γι' αυτό λέω. Θα το βγάλεις στον αέρα. Θέλω να υπάρχουν στον αέρα, ναι, εννοείται. Λοιπόν, το πρώτο που πρέπει να κάνετε είναι να κάνετε ένα logbook. Αν δεν έχετε logbook, δεν μπορείτε να κάνετε connectivity με το LW. Άρα, πάμε εδώ δεξιά στο SV2CLJ που είναι το username μου και θα πάω my logbook. Λοιπόν, και όπως βλέπετε εδώ πέρα υπάρχει το logbook. Αν δεν υπάρχει, γιατί εδώ βλέπετε δεν έχω μόνο ένα logbook, έχω πάρα πολλά. Όλα τα κορσάρι μου είναι εδώ. Λοιπόν, και δεν έχω λίγα, έχω πάρα πολλά. Λοιπόν, πρέπει να πάμε εδώ στα settings και πρέπει να κάνουμε ένα logbook. Αυτό είναι το logbook που κάνουμε εδώ. Βέβαια, αυτή τη στιγμή υπάρχει. Αν δεν υπάρχει, κάνεις create new logbook, σου ρωτάει για ποιο κορσάρι, για το SV2CLJ κτλ. Και εφόσον γίνει το logbook, πάμε μετά να κάνουμε τη σύνδεση με το LOTW. Η σύνδεση με το LOTW γίνεται εδώ, που λέει LOTW settings. Ξαναδείχνω από την αρχή. Ήμασταν εδώ. Εντάξει, η κεντρική σελίδα της σελίδας μου στο QRZ και πάω εδώ και κάνω my logbook. Εντάξει. Το κατάλαβα και εδώ το. Ναι. Ωραία. Πρέπει να πάμε εδώ στα settings. Μετά το κατέληξε. Ναι. Λοιπόν, εδώ λοιπόν πάω στο LOTW settings μία φορά και πρέπει εδώ να κάνω τις εξής δουλειές. Πρώτον, να γράψω το κορσάρι που αφορά το logbook. Γιατί όπως βλέπετε εγώ έχω πολλά logbooks. Άρα κάθε logbook πρέπει να έχει το αντίστοιχο κορσάρι. Τι είναι αντίστοιχο κορσάρι? SV1 κάθετος SV2CLJ. Γράφω λοιπόν αυτό με αντίστοιχο το logbook
και ούτω καθεξής. Ας μιλήσουμε Προχθές που για πήγαν το προς έτο, ένα. ναι, προχθές που πήγαν προς έτο δεν είχα India 5. Έφτιαξα καινούριο certificate, το ζήτησα από την Αμερική, μου ήρθε 24 ώρες και πλέον έχω, γιατί κάνει και QSA εκεί. J5 κάπου. J5 κάπου στην J5. Και πλέον όλοι είναι ευτυχισμένοι. Αυτοί που έχω κάνει QSA, δεν έκανα 400 QSA. Τα ανέβασα λοιπόν και όλοι οι ευτυχισμένοι που έχουν τον India 5 κάπου στην J5. Δεν το κάνουν όλοι αυτό, να ξέρετε. Δηλαδή πάει σε μια χώρα, θα μισό Ιταλία, πιέστηκε και πολλά μπαλόνια. Hand spirit. Τι λέει, ναι. Εγώ έκανα λοιπόν, δεν έκανα 2 QSA, έκανα 400 και QSA. Λοιπόν, όλα αυτά οι περισσότεροι δεν θα κάνουν ποτέ certificate, δεν θα ανεβάσουν ποτέ στο LW. Εγώ τα ανέβασα την επόμενη μέρα που πήγε στα Θεσσαλονίκη. Θα το ανεβάσω εκεί. Προσέξτε τι σας λέω. Αν είχα μαζί μου το φορητό κομπιούτερ, δεν είχα μαζί μου κομπιούτερ φορητό, ούτε το κινητό δεν γίνεται. Μπορώ να κάνω backup και restore όλο το TQSL, το application, να το έχω πάνω στο φορητό. Όπως το έχω εδώ, δηλαδή να το δείτε ζωντανά. Αυτό, πριν ξεκινήσω το σεμινάριο, επειδή είχα κάνει το India 5 στο σπίτι μου, εννοείται, στο SAC, στο κομπιούτερ του SAC, όχι σε αυτό, έκανα backup όλο το TQSL, γιατί ενημερώθηκε με διάφορα πράγματα καινούργια και το ανέβασα στο cloud. Και όταν ήρθα εδώ, έκανα import και έχω πλέον και το India 5. Που εδώ δεν το είχα. Να το India 5. Έξω ένα καινούριο. Που λέτε εδώ. Αυτό δεν υπήρχε στο κομπιούτερ. Μόλις όμως έκανα restore εγώ όλο το configuration από το σπίτι μου, το έφερα εδώ, το έχω και εδώ. Αυτό αφορά πολλά ημερολόγια, προσανατολίσεις το ένα για να... Μη βιάζεσαι. Αλλού το πάω. Αυτό το πράγμα λοιπόν, αν το είχα μαζί μου στο κομπιούτερ μου που δεν είχα στην Ιταλία, θα είχα κάνει, θα ζητούσα καινούριο certificate, θα μου ερχόταν 24 ώρες και την ίδια μέρα που θα κάνω το QSA θα το έλεγα κιόλας. Ωραία. Εντάξει. Δεν είχα κομπιούτερ, αλλά το έκανα όταν γυρίσα στην Ελλάδα. Λοιπόν, πού ήμασταν, εδώ. Το πρώτο που πρέπει να κάνουμε για να παίξει αυτό το σύστημα είναι, άρα χρειαζόμαστε αυτό. Θέλουμε ένα ΠΑΠΑ 12. Πώς βγαίνει αυτό το ΠΑΠΑ 12? Πάμε λοιπόν στα Corsair Certificates, επιλέγουμε το SV2 CLJ και κάνουμε δεξί πλήκτρο και κάνουμε export. Εννοείται ότι έχουμε στήσει το TQSL, έτσι. Είναι στημένο, είναι το Loading W. Έχει σε Loading W, εννοείται. Και έχεις Ξεκινάμε ότι το έχουμε το Loading W. Το έχω πει πριν, αλλά δεν το πρόσεξες. Λέω, Έχουμε κάνει άλλο σεμινάριο. Και έχω κάνει ήδη 2 σεμινάρια πέρσι. Ένα για προχωρημένους και ένα για αρχάριους. Αυτό το πράγμα, λέω, υποτίθεται το έχεις. Έχουμε κάνει QRZ, κάναμε logbook, γιατί χωρίς logbook τι θα κάνει συγχρονάει. Και μετά το συνδέουμε με το W. Εννοείται τα έχουμε όλα αυτά. Τώρα πάμε στο σημείο της σύνδεσης. Ακριβώς. Πρέπει λοιπόν να πάμε στο συγκεκριμένο Corsair και να κάνουμε save το certificate, το οποίο είναι το P12. Βλέπετε εδώ πέρα. Μοναδικό. Αυτό θέλει μέσα να μπει. Λοιπόν, το κατεβάζει λοιπόν εδώ, που στα στοιχεία λήψης, αν θες να έχει password, Μπαρτών, enter the passphrase. Έχω. Του Loading W. Έχω. Πρέπει να τα Δεν θυμάσαι. έχω. Γιατί παλιά είχα. Λοιπόν, και εφόσον λοιπόν το κάνω export από το TQSL μου, το κάνω import εδώ. Πού? Στο QRZ. Πώς? Επιλέγω αυτό. Επιλέγω αυτό, το κάνω import, δεν το κάνω γιατί υπάρχει ήδη μέσα και τέλειωσε μετά. Αν δεν κάνουμε αυτή τη διαδικασία, δεν θα παίξει ποτέ το connection του QRZ με το LoadW. Έχουμε απορίες μέχρι εδώ. Μετά θα σας δείξω, γιατί έχω καιρό να κάνω synchronize, πώς κάνουμε synchronize. Manual γίνεται αυτό. Αλλά δεν κάνουμε τίποτα. Δεν κάνουμε τίποτα. Μόνο να ζητάει user και password. Ναι. Λοιπόν, όταν λοιπόν τελειώσει. Δεν ζητάει. Ζητάει. Μια χαρά. Εμένα μου ζητάει. Λοιπόν, επιλογή λοιπόν αρχιού. Τελειώσαμε εδώ, κάνουμε σαβέ. Είναι σημαντικό αυτό να το κάνουμε. Δεν είναι σωστά αυτά που κάνουμε. Λοιπόν, Save. σαβέ στα ελληνικά. Ή στα ιταλικά. Με τρελάνεις. Καθόλου. Λοιπόν, και μετά κάνουμε αυτό το μαγικό. Import from a Loading W. Πατάμε λοιπόν το import και με ζητάει password, όπως βλέπετε. Γράφω λοιπόν το password και επειδή δεν βλέπω μαζί δουλειά. Συγγνώμη, το ζητάει ποτέ. Εσύ έχεις πολλά γι' αυτό. Εγώ δεν τα σώζω με αυτό. Α, όχι. Λοιπόν, γράφω το password και θα πατήσω το μαγικό κουμπί import και θα παρατηρήσετε τι κάνει. Τι κάνει? Ξεκινάει ο QRZ και λέει
πάει στο Ρεντάβιο και λέει, ο Θωμάς είναι, ο Εσβητής Χερτζέης, με πάει στον ταυτό και ρωτάει, του λέει ποιο είναι το τελευταίο ρεκόρ που έχει, για να του στείλει τίποτα καινούργιο. Και του στείλει καινούργιο. Παραδείγματο δώρο, θα είναι καμιά ξεπροσαριά, μπορεί να είναι 700. Λοιπόν, υπάρχει πιθανότητα εδώ είτε το QRZ να έχει πρόβλημα, είτε το LOTW να έχει πρόβλημα, ή να είναι busy το LOTW, αυτά τα πράγματα να μην γίνεται ποτέ. Μην αγχώνεστε, αφήστε το κανένα μισάωρο και θα το δοκιμάσετε μετά. Βλέπετε εδώ πέρα, αυτός κάνει ήδη πάρα πολλή ώρα και του λέει, του στείλε ποιο είναι το τελευταίο ρέκορ και τώρα περιμένει απάντηση από την ΑΡΟΕΛ, η οποία καν δεν ήρθε ακόμα. Έπρεπε να ξεκινήσει ήδη. Άμα έχεις 6-7 θα έχει τελειώσει. Όχι, έχω πολλά. Άμα έχεις πολλά, ναι. Λοιπόν, λέει κάτι. Τι κάνει να το διαβάζει. Το βάλε. Ξεκίνησε και λέει, θα κατεβάσω 2 MB. 3.169 στο ρέκορ. Εγώ 600 είπα. Λάθος. Πολλά έχω. Έχω καιρό να το κάνω σύγχρονα. Είμαι επαμαρνητικός με το QRZ. Εγώ τα έχω παραλληλισμένα. Εσύ κάνεις ένα QSO ρε παππού και το ανεβάζεις όλα τα πιταγιά και κάνεις τράφικο. Εγώ το κάνω αυτό. Λοιπόν, και όταν τελειώσει τέλος πάντων, δεν με τεμπέλης, μου τη δίνει το QRZ, ξαναλέω. Δεν το καταλαβαίνεις το σου λέω. Λοιπόν, και όταν τελειώσει αυτό, θα σου πει πάτε το κουμπί close για να κλείσει αυτό το πράγμα. Εμείς θα περιμένουμε να τελειώσει αυτό. Λοιπόν, έχετε καμιά απορία? Είναι 2 πραγματάκια, λέει. Αυτή την ιστορία την κάνουμε επειδή κάποιος που θα μπει στο QRZ να γράψει στο λόγο ότι έκανε... Όχι. Κάποιος που έχει QRZ και θέλει να κονφιρμάρει με τον SVD-CRJ τις επαφές του, τις 3.000 καινούργιες επαφές που έχει κάνει, 5.338 QSOs κατεβάσει αυτή τη στιγμή. Όλα αυτά τα QSA δεν υπάρχουν στο QRZ. Και απορώ κανένας που δεν με έστειλε μήνυμα γιατί δεν έβαλε το QSO μου. Γιατί το έχουμε και αυτό. Θα την καταχωρήσεις εσείς στο LOTW. Αντί να μπω, λέω, επειδή το LOTW τα ανεβάζω εγώ έτσι κι αλλιώς. Όχι, απλή ερώτησή μου. Δηλαδή, ανεβάζεις εσύ στο LOTW ότι έκανες την επαφή με τον Βαγγέλη. Ο Βαγγέλης μπαίνει μόνο στο QRZ. Οπότε εσύ το κάνεις με το ζόρι. Αντί να κάνω import το αντιφαρχείο του logbook μου χειροκίνητα πάνω στο QRZ, το κάνουμε στα πόδια. 2.892, 75 ευρώ. Ναι, δεν είναι βλακέτο error που λέει, αγνώριστο. Λοιπόν, μπορεί να δεις και τι error είναι κιόλας. Ναι, C-details και πάει λέγοντας. Για το Τζούρι 42 πάνω. Δυστυχώς έχω και το logbook. Λοιπόν, 2 πράγματα είναι, ξαναλέω. Πρώτο, πρέπει να βγάλουμε το P12 μέσα από το TQSL και να το κάνουμε import εδώ, γιατί δεν θα παίξει ποτέ. Και το δεύτερο είναι να πατήσουμε το κουμπί. Βλέπετε, έχει το τελευταίο QSO που ανέβασα προχθές, 9 Τρίτη. Το είναι το τελευταίο QSO που έχω ανεβάσει το LW. Εγώ δεν ανεβάζω κάθε τελευταίο, δεν θέλω να του κάνει παππούς. Εγώ ανεβάζω μια από την εβδομάδα. Λοιπόν, το τελευταίο που ανέβασα είναι 9 Τρίτη. Mike Papa 70X και πολύ ωραίο prefix. Μισή είναι, καινούργια μισή. Ένα σπάνιο μισή στην Αγία. Λοιπόν. Δεν είναι. Ναι, αλλά είναι άλλο από το Κέσμο. Είναι 5 νησιά αυτά. Γύρω-γύρω. Αυτό είναι μια άλλη πραγματική. Λοιπόν, αυτό είναι το QRZ. Και τώρα μόλις πάω εδώ, θα δείτε τώρα μια κόλαση. Μου λέει 4 new alerts. Θα πατήσετε εδώ, σου λέει κάτι χιλιάδες QSO που έχουν γίνει match. Αυτοί τα έχουν επιβεβαιώσει οι άνθρωποι. Ναι, αυτοί είναι οι άρρωστοι σαν τον παππού που τα ανεβάζουν κάθε τώρα το πάνω. Αυτός είναι ο σκοπός του ημερολογίου. Όχι. Αυτό δεν είναι ημερολόγιο. Είναι QRZ καφενείο. Λοιπόν, και βλέπω όλοι αυτοί έχουν κονφιρμάρει τον SVD-CRJ. 2 σελίδες, 3 σελίδες, 4 σελίδες. Αυτοί τελειώσαμε. 3.000. Ο πρώτος 3.000 μόνο αυτοί. November 1, November kilo. Λοιπόν, αυτά λοιπόν για το QRZ. Να συνεχίσω. Συνεχίζω. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο εδώ. Το δεύτερο ποιο είναι ότι είναι κλαμπλό. Εδώ μάλιστα. Δηλαδή για σοβαρό εργαλείο. Αυτό είναι ίσως πιο σοβαρό από το LOTW, δεν ξέρει. Αυτό το έχω, αλλά δεν θυμάμαι. Όχι μόνο. Πολλά έχει. Λοιπόν, αυτό είναι το link. Δεν μας ενδιαφέρει το link. Ξαναπάμε εδώ. Έχουμε ανοίξει το κλαμπλό. Εννοείται ότι πρέπει να έχετε account του κλαμπλό. Είναι κανείς εδώ που δεν έχει κλαμπλό?
Εσύ δεν έχεις κλαμπλό. Τώρα δεν έχει, τώρα ξεκινάει η κοπέλα. Είπα τίποτα εγώ. Κοίταξε. Εσύ παππούδες δεν έχεις κλαμπλό. Δεν Θέλησαμε να το βάλουμε και δεν καταφέρατε. Για χτύπα. Ποιος άλλος δεν έχει? Ποιος σου είπε δεν έχω. Ούτε εσύ έχεις. Έχω. Όχι, για τον άλλο κοπούλο. Α, Έχεις μόνο εσύ. είναι κι άλλος. Και ποιος άλλος δεν έχει? Εγώ. Ούτε εγώ. Ούτε εσύ έχεις. Εσύ Μπορεί να δεις αν έχω. Τούτο δεν έχεις? Όχι. Ωραία. Μπορεί να δεις αν έχω, φαίνεται. Όχι. Ενώ το λεπτό μπορώ να δω, από εδώ δεν μπορώ να δω. Λοιπόν, πρέπει να ξέρεις για να δεις. Αν είχαμε QSO, έχουμε QSO εμείς οι δύο. Αν έχουμε QSO, μπορεί να το δεις. Άμα δεν βάλεις εδώ. Εμείς έχουμε και ο Σογιάδες, έχουμε εγκαταστάθηκε ή δεν εγκαταστάθηκε. Έχουμε εμείς και ο Ναι, αλλά κλαμπλό που έχεις κάνει. Εσύ δεν έχεις. Ανέβασε ποτέ κανένα αντιπαρχαίο. Γύρισα Λοιπόν, ωραία ερώτηση. Μ' άρεσε η ερώτηση του Κώστα. Τώρα πόσο εύκολα μπορώ να το βρω. Στο LOTW έχει link. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Find call. Το ξέρετε. Fine. Call. Ναι, Και γράφει εδώ προσάνει. SV2 SKU. Να δείτε ο άλλος που ανέβασε τελευταίο αρχείο στο LOTW. Όχι πριν, σήμερα, πριν μια ώρα. Σήμερα. Λοιπόν, χτυπάς εδώ λοιπόν το κορσάιν, του λες look for κορσάιν και εδώ βλέπει καταρχήν. Πρώτον, αν είναι, όπως βλέπετε, member του LOTW και λέει τελευταίο activity είναι 12 Τρίτου 25, 10 και 11 Zulu time. 11 δηλαδή 13. Λοιπόν, το club log δεν έχει τέτοιο. Αλλά τι μπορείς να βρεις. Για και τσάλι, πας λοιπόν εδώ, Πάρε το κοσάνα. γράφεις log search και γράφεις εδώ SV2 Yankee Charlie. Και βλέπεις έχω εδώ άκρη και ο το Yankee Charlie. Εφόσον έχω εδώ και ο έστω και ένα, έχει club log. Το καταλάβατε. Μπρος. Καταλάβες. Εσύ έχεις club log. Δεν Τσεκάρισε με ξέρεις. και εμένα λίγο. Μπορεί να σε τσεκάρει. Δεν τσεκάρισε τη μέρα του Μάρκου. Αυτή δεν θα κάνουμε τώρα. Σεμινάριο θα κάνουμε. Ναι. Αλλά μάλλον ποιος έχει και ποιος δεν έχει. Μάλιστα. Προηγείται ο κύριος συνάδελφος. Τάγκο. Τάγκο Τσαριάδο. Το SV2. κουτάκι με τις δωρεές, πού είναι. Τάγκο Δεν Τσαριάδο. πάρει ένα ευρώ μέσα. Δεν έχεις εσύ. Άλλος. Σύρματο. SV2 CLL. CLN. Όχι, κάτι έκανε που κάνει και έχω. Δεν έχει. Αν έχεις δεν ανέβασες ποτέ Δεν λόγο. έχω ανεβάσει. Ανέβασε ένα άλφα μου ανεβάσεις εσύ. Αλλά πρέπει να ανεβάσεις. Λοιπόν, CLN. Δεν έχεις ούτε ένα. Ποιος άλλος θέλει να δει. Πάλι μαμάκι για άλλες. Τώρα θα δούμε όλα τα members του κλάδου. Δεν το βάλαμε αυτό. Κάναμε αυτό. FQP. Λοιπόν, ο FQP έχει και πολλά. Και εννοείται ότι είσαι. Μας έκατσε και το Αλφα Μάικα. σε κρεμότητα. Πάντως αρχείο άλλο σου έχω. Ναι, εντάξει. Το οποίο μπορεί να το πάρεις να κάνεις όμως εγγραφή στο πλάνο. Δεν έχεις αγόρι μου κλάδο. Λοιπόν, Είχε τα τετραγωνάκια. ξεκινάμε. Λέω κάνουμε club log πρώτα. Είναι γελίο. Η registration σου κάνει σε 3 λεπτά. Γράφεις το email σου, βάζεις το password, σου στέλνει ένα email, περνάς τον κωδικό επαλήθευση, τέλειωσες. Τόσο εύκολο είναι. Πώς ανεβάζουμε πάνω, δεν είναι σεμινάριο για club log, αλλά να σας το πει γελίο. Upload. Το λέει μόνο. Και σου λέει, επειδή ο Παπαγμάς έχει πάρει 5.000 κορσάιν εδώ, πας να έχεις το σωστό κορσάιν. SVD CLJ. Και σε ρωτάει εδώ δύο πράγματα. Να κάνω merge, δηλαδή με το υπάρχον λόγο που έχεις να βάλω και αυτό, ή να μου ανεβάσει ένα καινούριο καθαρό. Αυτός το λέει σαν γιατί Οι βλαμμένοι οδεραστέχνες ανά τον κόσμο κάνουν το δεύτερο. Είναι λάθος. Τζάμπα φορτώνει στο σερβερ του φίλου μας του Βρετανού, Παύλα Κύπριου. Μάικλ. παρεμπιπτόντας σε μέρα που Κύπριος να ξέρετε πίσω ο άνθρωπος που έχει γράψει τον κώδικα για το κλαμπλό. Ναι, είναι Κύπριος. Και είχε γάμει το παλικάρι, Και θα το γνωρίσω τέλος Μαρτίου στην Και Κρήτη. Εγγλέζος έχει γράψει κόμμα. Το ξέρω, αλλά το κεφάλι να ξέρει στην database είναι ο Κύπριος. Λοιπόν, εγώ πάντα κάνω merge, γιατί μια φορά ανέβασα το logbook μου, τέλος το πράγμα. Από εκεί πέρα προσθέτω. Λοιπόν, επιλογή του αρχείου, άρα επιλέγουμε εδώ το άντιθ αρχείο. Πάμε το βρίσκουμε, κάνουμε άνοιγμα, το στείλαμε, ανέβηκε. Προσέξτε τώρα πόσο σοβαρός είναι ο club log. Το άντιθ το κάνεις export από το logbook σου. Λοιπόν, πόσο σοβαρός είναι ο club log. Ο μόνος που είναι σε αυτό το σημείο σοβαρός. Και είπα, πιο σοβαρός και από το LOTW. Στέλνεις εσύ ένα χρωσάι Mike Papa 7, το οποίο το δικό σου logbook
λέει ότι είναι Guernsey. Και δεν είναι Guernsey. Μπορεί να είναι Island of Man, που δεν είναι, αλλά δεν υπάρχει μοσχάρι. Ποιος το ξέρει, ξέρετε? Μόνο αυτός το ξέρει. Το Άγιο μου στείλε. Σου στέλνει λοιπόν mail, αφού ανεβάσει το αντίθετο, σου στέλνει ένα email και σου λέει λες μεγάλε εσύ ότι το Mike Papa 7 November Hotel είναι Guernsey, αλλά δεν είναι να ξέρεις, λέει. Εγώ το μετράω σαν Island of Man. Και το έχω βάλει έτσι. Σου μιλάω, δηλαδή σοβαρά προγράμματα όπως είναι το Log4 Oscar Mike, κάνει download από το Club Log τα exceptions. Δηλαδή τι? Τις εξαιρέσεις όπως είναι το προηγούμενο, όπως είπε ο Κοσάιν, ή άλλα διάφορα special Κοσάιν, ρώσικα, που δεν καταλαβαίνει ποια περιοχή είναι, τι ζώνη λέει. Ήμουνα... Είσαι, ναι. Ήμουν. Ζώνη 20. 5 χρόνια. Ζω manager. Τώρα έχουν φτάσει περίπου τις 20.000 εξαιρέσεις στις ζώνες. Μόνο. Δηλαδή δεν το έχει κανένα στον κόσμο. Μόνο αυτό. Λοιπόν, και για να τελειώνουμε. Γιατί εδώ μιλάμε για connectivity του OLW. Αυτός κάνει connect με το OLW. Να κάνει τι? Ποιος θα μου πει? Λοιπόν, δεν κάνει όλες τις επαφές. Να ξέρετε. Κάνει μόνο τα μάτς, τα QSL. Εδώ έχουμε θέμα, Ναι, το ξέρω και το χειρότερο που δεν κάνει, και δεν το κατάλαβα ποτέ αυτό, δεν φέρνει, εγώ έχω πάνω από 40 ραδιοχώρες, paper, χαρτί, τις έχω πάει σε DXC checker και μου τις πέρασα στο OLW. Εντάξει, για να μετράει, ένας είναι ο παπάς, ο Α1 παπά. Τόσο εδώ πέρα δεν έχει OLW, αλλά τι, έχω την κάρτα όμως. Γιατί κάνει 5 κ. άνω τώρα. Πληρώνεις και εκεί. Μου λέει την κάρτα, μαζέψαν σαν τον παπά κάτι τόσες. Λοιπόν, τις έστειλα στο checker και πέρασα στο OLW. Δεν τα παίρνει αυτά. Αν με ρωτήσετε γιατί, δεν καταλαβαίνω γιατί δεν τα παίρνει. Λοιπόν, το λέει εδώ, το δούμε ζωντανά, που λέει προσέξτε, the paper QSLs are not synchronized to me. Το λέει, θα το διαβάσω. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς στείνεται αυτό. Με τον ίδιο τρόπο που στήσαμε το QRZ. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο στείνεται αυτό. Πώς λοιπόν, πάμε εδώ στο μαγικό link που λέει LOTW Sync. Συγχρονάζει. Λοιπόν, πατάμε εδώ λοιπόν και θα δείτε εδώ ότι ο Μπαρμπαθωμάς έχει διάφορα κονσάιν εδώ, τα οποία είναι και expired. Δηλαδή, Nine Hotel 3 SV, όταν είχα πάει λοιπόν και έκανα 2.000 κιλοσό στη Μάλτα, ναι, είχα κάνει και αυτό, να κάνει synchronize. Είχα τρέξει πριν 4 χρόνια το CRX 200 CFA που γιορτάζανε τα 200 χρόνια της εξαρτησίας της Ελλάδας. Την απελευθέρωση. Πανάστη τι ήταν? 1821. Μπράβο, και το είχα κάνει αυτό. Εξπάρει γιατί δεν θα ξανασχοληθώ με αυτό. Το SVN βέβαια θα το ξανασχοληθώ γιατί θα πάω μεθαύριο και θα πω στον αέρα. Αλλά έχει λήξει πρόσφατα. 18 πρώτου του 25. Λοιπόν, θέλετε να δείτε πώς κάνω. Θα κάνω ανανέωση το SVN. Σαν να είναι καινούργιο. Σαν να είναι καινούργιο. Ένα λεπτό, Θωμά. Πώς? One moment. Θα κατεβάσει τα QSA του SV9. Τα έχει κατεβάσει ήδη. Απλά επειδή θα πάω να περάσω καινούργια, θα κάνω ξανά synchronize το SV9. Εδώ έχουμε πρόβλημα. Είναι στο ΣΕ και το ΒΕ, το ξέρεις. Το ΣΕ και το? Το ΣΕ και το ΒΕ. Τα έχω γράψει Το στο Mike, confirm αλλά... και το verify. Αυτά τα QSA στο DX release και τα λοιπά, τα οποία είναι LOTW, είναι V. Πολύ σωστά. Οι κάρτες είναι SE. Εάν κάνεις synchronize, τις γράφει SE, δεν τις γράφει V. Το οποίο ναι, όχι, το γράφει κάτι άλλο. Θα το δεις κιόλας, από τι λέει. Δεν το δουλεύω αυτό, Ναι, αλλά από τι λέει. LOTW sync is provided this way, without support, δεν το υποστηρίζει λέει. Έχει βάλει και τέτοιο, και documentation που δεν είχε παλιά. Πατάς το κουμπί, κατεβάζει το documentation και διαβάζει πώς γίνονται όλα αυτά. Και λέει, το λέει εδώ. Το λέει εδώ. Important. LOTW records from paper QSLs are not included. Το λέει ξεκάθαρο ο άνθρωπος. Ναι. Αυτό που λέω είναι άλλο. Το ξέρω, το Charlie και το Victor. Λοιπόν, αυτά είναι τα Victor που θα φέρουμε εμείς. Τα verify δηλαδή.
που θα φέρουμε από το Και θα τα LOTW. περάσαν σε. Όλα! Αγιά! Οκ. Εγώ Προφανώς τα δικά του μόνο θέλει να είναι verified. Δηλαδή να κάνουμε μάθημα τα δικά του records. δεν το χρησιμοποιώ αυτό. Οκ. Εγώ το χρησιμοποιώ. Και αναγκάστηκα, μια παρένθεση για τα παιδιά, να μπω στο Club Log, στο Camera Deluxe, να επιλέξω αυτά, να τα κάνω upload. Μα εγώ τα έχω upload έτσι κι αλλιώς. Όχι, Τα match δεν είναι, λέω. Μπαίνω, κατεβάζω τα LOTW στο ημερολόγιο. Okay. Βρίσκω τις ημερομηνίες. Τα κάνω επιλογή και τα ανεβάζω από εκεί στο. Και τα κάνει verify. Και τα βάζει. Ναι. Anyway, μπορεί να έχει bug. Λοιπόν, πώς θα περάσω λοιπόν το SB9 κάτω στις 2 σαν να μην το είχα. Καλό είναι να το κάνεις remove όταν γίνεται expire. Πριν γίνεται expire το κάνεις renewal χωρίς να κάνεις remove. Ναι, ισχύει. Ναι, αλλά αυτή τη στιγμή δεν ισχύει να το κάνω remove. Λοιπόν, και πάω εδώ λοιπόν πάλι στο TQSL, το μαγικό εδώ προγραμματάκι της Alpha και βρίσκω το SB9. Να το SB9, το βλέπετε. Και το κάνω export. Ξανακάνω λοιπόν export. Save λοιπόν. P12 που λέει, SB9 μέσα στοιχεία λήψης OK. Δεν θέλω password. Λοιπόν, και πάω μετά εδώ. Εδώ είμαστε. Και το κάνω certificates. Επιλογή. Επιλογή. Δεν θέλεις, γιατί έχεις Το πολλά. SB9 Εμείς που έχουμε ένα. και upload. Και λέει, σου δίνει και ένα ματσούρι εδώ πέρα να το κάνω save του my browser. Δεν έχω κάνει ποτέ τίποτα εγώ. Δεν με ενδιαφέρει. Λοιπόν, και μετά τι κάνουμε. Save to file, save to browser. Το browser. KGC. Ωραία, save. Πάμε παρακάτω. Μετά. Request κάνεις. Ήρθε εδώ. Σου έχει βγάλει. Πάνω. Στο βάλε ρε παιδί μου. Download λέει. Format W. Μήπως θέλει να το στείλει και τέτοιο, να το γράψει και εδώ. Τα κάνεις όλα. Μετά. Request πάντα, είναι download λέει. Πού ρε! Τέρμα πάνω, πιο πάνω, εκεί. Ένα λεπτό, μαύρα γράμματα. Αυτό είναι να κάνει download. Certificates. Μαύρα γράμματα. Λοιπόν, εδώ δηλαδή. βγαίνει τέτοιο πάντως. Κλειδί. Γιατί βγαίνει κλειδί, δεν ξέρω. Λοιπόν, για να κάνουμε σύγχρονα στα πέξη. Μαύρα γράμματα δεν έχει, άρα είναι OK. Ναι ρε μάστερα, γιατί το βγάζει το κλειδί λέω. Γιατί έβαζε το κλειδί, δεν σου πρέπει να το σώσεις. Αυτό το κλειδί. Άλλο κλειδί. Και αλλάζει κλειδί στην ανανέωση. Για να θα κάνει. Γιατί εδώ είμαστε γιάρικος. Ωραία. Λοιπόν, το κακό είναι ότι επειδή αυτός είναι κακό. Δεν σου δείχνει real time όπως το QRZ, ότι κάνω synchronize αυτή τη στιγμή, κάνω connect και κάτι. Δεν το κάνει αυτός. Και καλά κάνει. Γιατί αυτός μπορεί να έχει μία ουρά, σαν το Θωμά, άλλους 500 ανθρώπους. Θα μπει στην ουρά. Το καλό είναι αυτό που δεν το κάνει το LW ή το QRZ, είναι ότι όταν θα τελειώσει αυτός, ή δεν θα τελειώσει, ή τελειώσει, και τα δυο, θα πάρει λοιπόν, θα έρθει ένα email λόγω, θα σου πει, εγώ έκανα συγχρονάζει εκείνη την ώρα με την Alpha και δεν με απάντησε η Alpha όταν είχε καεί δύο φορές. Ή με απάντησε ότι είναι busy, θα ξαναπατήσω σε λίγη ώρα. Ή συνδέθηκα, πήρα αυτά και τελείωσα ομόφα και ωραία και σου λέει στατιστικές, τα πάντα όλα. Και τα λάθη σου βγάζει. Εννοείται. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν. Το ημερολόγιο του SB9. Όχι μόνο αυτό. Αυτό έχει γίνει ενημερωμένο ήταν ήδη. Μεταξύ του SL όχι βέβαια, αλλά το email να πάρουμε. Να μας πει ότι. Πού είναι το email, ρε παιδιά, δεν είναι τώρα. Στο κλείσιμο έχεις ενημερώσεις. Ήρθε. Όχι, αυτό είναι το κλειδί. Δεν ήρθε ακόμα το email. Κάνει αυτό, συγχρονάζει ακόμα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πώς ξαναδείχνω πώς κάνουμε synchronize το Club Log με το LOTW. Πατάμε λοιπόν download το Apple source. Επιλέγουμε εδώ το SB2 CFJ και όχι το SB9, ξέρω εγώ κάθετος. Σου ρωτάει ποιο είναι το Alpha LOTW username, αυτό είναι μεγάλο, και ποιο είναι το password, είναι αυτό. Και κάνει συγχρονάει. Του LOTW πάντα. Ναι, το λέει. LOTW username. Λοιπόν, και κάνει sync. Και αυτή τη στιγμή θα κάνει το SB2 CFJ. Τι λέει?
έχουμε κάνει το ίδιο σε διακρομές και όχι την SB9. Τώρα θα κάνουμε την SB9. Λάθος κάναμε. Default δίνει πάντα το πατρικό. Ναι, δεν τα κρατάει αυτά. Όχι, και εγώ δεν το πράγμα δεν κρατάει. Λοιπόν, συνδέει με το Club Log, τώρα θα κάνει τα SB9, ωραία. Λοιπόν, έχουμε καμιά πορεία πώς κάνουμε synchronize, πώς στείλουμε το MW, είναι ακριβώς η ίδια ακριβώς τεχνολογία με το QRZ. Από περιέργεια και μόνο. Μπορεί να πάει στο log expector το SB9 να δούμε αν έχει περάσει κανένα διοίκησε. Ναι. Ναι. Πώς θα το δεις? Πάνω, πάλι στο 9. Όχι, αυτό ναι. Ναι. Αυτό ναι, αλλά πώς θα δούμε ότι είναι τα καινούργια? Από τις ημερομηνίες. Από την πρώτη του 25 μέχρι αυτό. Βάλει 24. 24. Οκ. No match. Προφανώς δεν έχει κάνει ακόμα. Δεν πρόλαβε ακόμα. Πρώτη φορά τα ανεβάζεις. Έκανα ήδη το SB2 CLJ. Τώρα δεύτερη φορά του πω να κάνει το SB9. Οπότε λοιπόν. Κάτσε για ακόμα να. Δεν έκανε. Δες το CLJ. Δες το CLJ. Δεν θα έχει σίγουρα. Ναι, αν είναι VNSE. Οκ. Αν είναι confirm verify. Λοιπόν, στο διόρθωση δηλαδή. Δεν ξέρω. Να τα σε. Εδώ είναι. Ποια όμως? Τώρα αυτά τα Πρέπει να πρώτα. δεις ποιο είναι. Τι? Τα πρώτα δύο ρε Θωμά. Ναι, Mike Papa είναι work και δύο άνθρωποι. Αυτά εννοείς. Αυτά. Οκ. Δεν έπρεπε να είναι δε. Να δούμε. Λίμα 6-1, Λίμα whisky. Ημερομηνίες. Ναι, ρε, ναι, να δούμε εδώ. Είναι confirm. Άμα δεν είναι confirm, τι πρέπει να είναι confirm. Βάζω το δικό μου που είναι πιο εύκολο. Λίμα 6-1, Λίμα whisky ήτανε. Ναι, ναι. Ωραία. Ναι. Όλα confirm. Όχι, λάθος που πάτησα, συγγνώμη. Λίμα X-Ray 1, Λίμα Whisky. Enter. Αυτός είναι ρε. Όχι. 12 μέτρα, ναι. Άρα το βγάζει κοφή. Τσάνι το γράφει. Είναι. Αυτό είναι το μάτι. Ναι. Το γράφει τσάνι. Αυτό και δεν το χρησιμοποιώ. Οκ. Λοιπόν, εγώ το χρησιμοποιώ. Έτερο κάτι. Και δεν το χρησιμοποιώ κάθε μέρα, το χρησιμοποιώ μια φορά το μήνα, μια φορά το δίμηνο. Εγώ θέλω να είναι και δε και σε σωστά. Οκ. Λοιπόν, και τέλος, ποιο άλλο είπαμε θα δούμε, το Club Block το είδαμε, Αιώτα. Προσέξτε λίγο το Αιώτα. Είναι κανείς εδώ που έχει Αιώτα Award, μόνο εγώ έχω. Πώς το παίρνουμε, ξέρουμε. Με λεφτά. Με λεφτά, ναι, αλλά πώς το παίρνουμε, ξέρουμε. Τρίτη το ODW λοιπόν connection με την ISLGB. Κυριολεκτικά πανάκριβο. Δεν είναι πολύ ακριβό. Δεν είναι πολύ ακριβό. Όσο δεν είναι. Εγώ για 200 νησιά που έχω, 190 τόσο νησιά, πλήρωσα 150 λίρες, κάτι τέτοιο. Λίρες. Που είναι Αγγλία. 170 ευρώ. Και είναι για Islands. 200 ευρώ τότε. Δεν είναι πιο ακριβό το λίρα. Λοιπόν, προσέξτε τι είναι το Αιώτα World. Πρέπει να κάνεις 100 μήνυμου νησιά, προσέξτε λίγο, σε όλα τα continent. Εγώ για χρόνια δεν είχα νησί στην Ανταρκτική. Δηλαδή είχα παντού. Οκεανία δεν τη βάζει την. Όλα τα continent. Continent σου λέει. Continent είναι και η Ανταρκτική. Ναι, Λοιπόν, είχα λοιπόν τα πάντα. Τα πάντα ποια είναι? Βόρεια Μεταμερική, Αφρική, Ασία, Ευρώπη και Οκεανία. Δεν είχε άλλο, αλλά μου λείπει η Ανταρκτική. Με το που πήρα την Ανταρκτική, έβγαλε και το εργαλείο να κάνει synchronize. Όχι, ψέματα. Αρχίζω όχι. Αρχίζω να κάνω application. Θα δείξω πώς γίνεται το application. Και πρέπει να στείλω εγώ τώρα 200 κάρτες σε έναν checker που βρίσκεται στην Κροατία. Κροατία, Σλοβενία, Κροατία, να είναι αλφα. Του στέλνω το μήνυμα να πούμε, του λέω ρε αρχηγέ, σου στέλνω τις κάρτα application, σου λέει ο Βρετανός, μεγάλε, αυτή είναι η checker στην Ευρώπη και στον κόσμο, διάλεξε κάτι, πάω το email του, στέλνω ένα email λίγο. Αυτό το email το παίρνω από την LGB. Δεν πατάει κανένα. Μπαίνω στο QRZ, κανένας μήνα τώρα. Μπαίνω στο QRZ, βλέπω το ίδιο email. Δεν έχει άλλο email. Εγώ είμαι τώρα τρελαμένος, θέλω να πάρω το Αιώτα. Στέλνω στο κλαμπ της Κροατίας, τα headquarters, ρε παιδιά ψάχνω το email του ανθρώπου αυτού κλπ. Μην ασχολείσαι μαζί του, όχι, είναι άρρωστος λέει. Δεν πειράζει, θα βρω άλλο.
Ψάχνω δίπλα Βουλγαρία. Τότε δεν υπήρχε. Μετά από ένα χρόνο, πέρασε ένας χρόνος. Υπάρχει και Βουλγαρία. Τότε δεν υπάρχει. Όχι. Λοιπόν, ξεκινάω τώρα η mail του τον Βούλγαρο. Ο Βούλγαρος δεν ξέρει καλά αγγλικά. Άρα τον είναι κακό, άρα καταλαβαίνει αυτό. Τέλος πάντων, παρατήθηκα πάλι, λέω, δεν θέλω. Πώς την επιστοποίηση για τέτοιο πράγμα? Στην Αγγλία, κατευθείαν. Όχι, δεν θέλω. Σταμάτησα, δεν ασχολήθηκα. Περνάνε κάποια 3-4 χρόνια, 5, δεν θυμάμαι πώς τα πέρασαν. Και βγαίνει ένα. Εγώ είμαι γραμμένος, επειδή έχω κάνει πολλά expedition νησιά, είμαι γραμμένος σαν expeditioner. Και με στέλνουν οι news, τέτοια, οι Βρετανοί πολλοί, με έχουν στο mail list. Λοιπόν, με στέλνουν ένα mail και μου λέει, θέλετε λέει, να πάτε λέει, ιότα λέει award μέσω του W. Μόλις το λέει, πρώτος εγώ πήγα. Δεν δούλευε. Εγώ έκανα την πάνη. Λοιπόν, μη στα απολογώ, το IOTA πρόγραμμα είναι, εγώ το αγαπάω το IOTA πρόγραμμα. Αυτή τη στιγμή δεν έχω ανοίξει καν το IOTA. Μάλιστα. Εδώ έχω link, για το link παίζει. Οι δημοκρατίες αυτά παίζουν. Ανοίξε ρε. IOTA είναι όλα τα νησιά του κόσμου. Τα νησιά. Islands on the Air είναι ένα πρόγραμμα που το έχει κάνει οι Βρετανοί. Ναι, αφορά όλα τα νησιά του κόσμου. Του κόσμου. Ναι. Του κόσμου. Όχι μόνο Του κόσμου. Όχι μόνο τι, της Αγγλίας. Όχι, του κόσμου. απικίες του σκελετού. Όχι, Και πλανήτη. όχι. Όλο, τα πάντα όλα. Και έχουν ένα reference number, έχουν έναν αριθμό. Τα ευρωπαϊκά είναι Eco Uniform, ας πούμε η Κρήτη είναι 015, το 15. Το πρώτο νησί της Ευρώπης, ξέρετε ποιο είναι, Ρόδος. Eco Uniform 001. Η Αγγλία είναι το 5. Eco Uniform 5. Λοιπόν, κοίτα κατά εξής. Αυτό το πράγμα τώρα πρέπει να παίξει. Link. Ωραία. Άλλη λογική. Λοιπόν, αυτό είναι το site για το IOTA πρόγραμμα. Εννοείται ότι αν δεν έχετε account, πρέπει να φτιάξετε πρώτα ένα account. Δηλαδή δεν μπορεί να κάνετε τίποτα. Πάτε λοιπόν, κάνετε login. Μην το σβήνεις πιο Αυτό θα ανεβεί στο YouTube. Τι να πω. Όλα υπάρχουν. Κάθε σου δίνω για το PPT να το έχεις πει. Λοιπόν, κάνεις login λοιπόν και εδώ σου ζητάει ποιο είναι το username και το password. Γράψεις λοιπόν το username σου. Αυτό είναι όμορφο, μου αρέσει. Για τα νησιά είναι. Λοιπόν, και μπήκαμε. Και αυτό λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις. Έχει μέσα όλα τα νησιά. Τι ψάχνετε? Για την έννοια του group. Το 001 δεν είναι μόνο η Ρόδος, είναι και το... Όλα τα Βαλκάνησα. Α, μπράβο. Λοιπόν, υπάρχουν όμως άρρωστοι. Όπως είναι και το... Όπως είμαι εγώ, ο οποίος όταν κάνεις ένα οικογενειωμένο και ξέρω ότι μέσα υπάρχουν 19 νησιά και τόσα είναι στην οικογενειωμένο, πρέπει να κάνεις όλα. Για να πάρεις την Κρήτη από από... Δεν παίρνει τίποτα. Απλά είναι διαστροφή. Δηλαδή, εγώ έχω κάνει μέχρι τώρα 650 νησιά. Κονφιρμαρισμένα. 1000 είναι τα ακονφιρμάριστα. Λοιπόν, όταν είσαι στα πολλά νησιά, μετά αρχίζει και λες. Το Eco Uniform 59, νομίζω είναι κάπου στην Γαλλία. Είναι 6 νησιά. Στον Ατλαντικό. Λοιπόν, έχω κάνει τα 4. Θέλω να κάνω τα λαβή. Δηλαδή, μιλάμε για. Και βγαίνουν τώρα και ένα καλοκαίρι συνήθως. Λένε, θα πάμε στο άλλο νησί. Λέω, για να δω το έχω. Όχι το Eco Uniform. Ήμουν το έχω. Δεν μου λείπει. Μου λείπει κάποιο από την Ευρώπη, μάλλον δεν μου λείπει κανένα στην Ευρώπη. Προχωρημένη κατάσταση. Ναι. Το μισή το συγκεκριμένο το έχω. Προχωρημένη Το Ρόκουελ το έχεις. Όχι βέβαια. Πού το έκανα το Ρόκουελ? Πού? Από εδώ. Ναι. Και μετά το πήρε ο Νίκος και το έκανε. Μπράβο ρε παιδιά. Λοιπόν, πάμε λοιπόν εδώ. Το πρώτο που πρέπει να κάνετε είναι να κάνετε το profile σας. Πολύ σημαντικό. Και μετά να κάνετε το settings. Στο settings τι λέει? Τίποτα δεν λέει. Πάμε λοιπόν. IOTA Directory. Όχι. My IOTA. Στο εδώ είναι. Στο My IOTA. Στο My IOTA λοιπόν αρχίζεις και κάνεις add QSL. Ή αφού κάνεις τις QSL μπορεί να κάνεις admit an HF application. Αν δεν κάνεις HF application δεν μπορείς να κάνεις synchronize από το LW. Είναι σημαντικό αυτό. Εντάξει, εγώ το είχα έτοιμο το application, απλά δεν είναι να βρει τον Κροάτη να στείλει τους κάρτες. Η επικοινωνία που πρέπει να κάνετε οπωσδήποτε μόνο στους checkers είναι πόσα χρήματα θες αρχηγέ να μου στείλεις πίσω τις κάρτες συστημένα. Για να μην χαθούν.
Το καταλάβατε. Μόνο αυτός ο λόγος. Δεν υπάρχει άλλος λόγος. Ο Κροάτης μετά από χρόνια που έγινε καλά ο άνθρωπος μου στείλε μήνυμα. Και του λέω, μην ασχολείσαι. Το application είναι ακόμα σε κρεμότητα. Δεν το έχω κάνει delete. Μην ασχολείσαι, το έχω πάρει νομίζω στο LW. Οκ. Θυμάμαι αυτό όσον αφορά την εποχή της κάρτας. Όταν είναι στο LOTW, δεν περνάνε εδώ πέρα στο. Τότε δεν υπήρχε εδώ το κονιφτήρι. Τώρα μιλάμε για τη σημερινή. Αυτό δείχνουμε τώρα. Ναι. Αυτό δείχνουμε. Όταν ξεκινάμε λοιπόν να κάνουμε application. Αν δεν κάνεις application, που εγώ δεν μπορώ να κάνω γιατί έχω ήδη μία συγκεκριμότητα αυτή τη στιγμή, θα μου πει ότι υπάρχει ήδη. Λοιπόν, αν δεν κάνεις application, δεν μπορείς να κάνεις. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, αν πάω εγώ και πω add QSOs from LOTW, θα μου βγάλει αυτό το μήνυμα. You are required to submit an application before you can add additional QSOs. Λοιπόν, πρέπει να κάνεις λοιπόν ένα application. Διότι γνωρίζει ότι έστειλες κάρτες. Λοιπόν, γιατί εγώ δεν έχω στείλει καμία κάρτα. Άρα δεν θα έχεις πρόβλημα να κάνεις τέτοια application και θα κάνεις αυτό. Λοιπόν, είναι λοιπόν πολύ πιο εύκολο εδώ, γιατί δεν κάνεις τίποτα κτλ. Βέβαια σου ζητάει εδώ και ένα κακό σημείο, δεν μ' αρέσει εμένα. Σου ζητάει και σου λέει τι password του LW. Όλα τα οι πιο πολλοί δεν κάνουν save. Το Club Lock το κάνει save. Όταν κάνω upload. Αυτός το κάνει save. Αυτό δεν μ' αρέσει. Γι' αυτό, όπως και το EQSL. Γι' αυτό τι κάνω εγώ, μπαίνω στο LW μου, αλλάζω το password, κάνω το συγχρονάζω αυτούς και μετά τους αναγυρνάω. Ποιος ο φόβος? Δεν μ' αρέσει να έχουν το password από το LW. Λόγο να έχουν το password. Ο Club Lock δεν το σώζει το password, το καταλάβες. Γι' αυτό το βάζει κάθε φορά. Γι' αυτό το βάζω και κάθε φορά. Λοιπόν, έχουμε καμιά απορία με το IOTA, καλό είναι το IOTA, ιδίως για τις μέσω LW. Είναι ωραίο. Είναι το βραβείο το οποίο νιώθω πολύ περήφανο. Δεν είναι. Είναι νησιά, είναι κάτι το. Πρόσεξε λίγο. Δύσκολο. Με όλα τα continents λέω. Ναι. Πάνω από 10 χρόνια μου λείπει η Ανταρκτική. Σόπερ. Το φριμαρισμένο. Είχα κάνει. Τους Ρώσους το. Όχι! Όχι Γιάννους, κλίμα uniform. Αργεντινό που έχει νησί κάτω. Έχουν και βάση. Ναι, βέβαια. Ναι, αλλά πρόσεξε λίγο, νησί, όχι πάνω στο main. Το main της Ανταρκτικής, ήταν νησάκι. Και είναι Αντάρτικα Αλφα Νοβέμβερ 009. Αλφα Νοβέμβερ. Όπως είναι οικογένειο, αυτά είναι Αλφα Νοβέμβερ. Και το είχα κάνει το QSO, στέλνω λεφτά στον Αργεντινό, ποτέ. Κάθε μέρα μεταξύ δεν κάνεις εύκολα νησιά στην Ανταρκτική. Λοιπόν, κάποτε λοιπόν είχα κάνει ένα νησί, δεν θυμάμαι τι είναι αυτό. Μπορεί να τα εκδικήσει το κύριο. Βάση του εντέκειου, ναι. Στην Αυστραλία. Ναι, στην Αυστραλία να είχαν βάση εκεί, μισή, γιατί έχω και βάση στο main. Το main land. Λοιπόν, τελειώσαν οι κύριοι και οι κυρίες και. Έχω πάρει κάρτα. Α, όχι τελειώσαμε, έχουμε το EQSL. Προσέξτε τώρα το EQSL. Το EQSL λοιπόν είναι ένα άλλο καφενείο. Επειδή εγώ ήμουν πάρα πολύ active στα ψηφιακά, πολλά χρόνια ήμουνα, δηλαδή είχα και κόντες, PSK και να, και από ο μόνος που πηγαίνει στο PSK, είναι ο κύριος Δημήτρης. Λοιπόν, οι Ρώσοι έχουν μούρλα με τα ψηφιακά, τα PSK κτλ. Με είχαν τρίξει τα email γιατί δεν μπαίνει στο EQSL, γιατί δεν μπαίνει στο EQSL. Μπήκε στο EQSL, ανέβασε τα. Δεν με ενδιαφέρει, είναι καφενείο το EQSL. Και μετά άρχισε το άλλο το παραμύθι. Θέλουμε να γίνει σε AG. Καλά ρε λέω. Άλλη δουλειά δεν έχουμε. Όχι λέει γιατί τα βραβεία λέει δεν μετράνε. Λέει δεν υπάρχει. Για αυτούς. Λοιπόν, τι είναι το AG, Authenticity Guarantee Program. Έπρεπε εγώ λοιπόν να στείλω όπως έστειλα τότε που είχα πρωτοφτιάξει το LOTW, την άδεια μου φωτοτυπία, γράμμα, να το στείλω σε αυτούς. Δεν είχαν καν upload φωτογραφία την άδεια. Δεν είχαν. Τώρα έχω. Εγκρίνεται αμέσως τώρα, τελείωσε αυτό. Περίμενε. Πώς έγινε AG, δεν θα μάθεις. Λοιπόν, τους αγνώ τους Ρώσους. Δηλαδή δεν θέλω να ασχοληθώ αυτή την πλακία που λέγεται AG. Κάνα τα χρόνια και λέει ο EQSL. Θέλεις να γίνεις η AG λέει μέσω LOTW. Πώς γίνεις. Έτσι έγινε. Μέσω LOTW. Ούτε EQSL. Αυτό είναι το EQSL. Είναι κανείς εδώ που δεν έχει EQSL.
Έχεις QSL. Κύριε Νατάσα, έχεις QSL. Δεν έχει ακόμα ημερολόγια τώρα. Εσύ τώρα εκεί μιλάς, εσύ. Εγώ πήγα στο σπίτι της για να βάλουμε την κάθοδο και είναι στο μπαλκόνι ακόμα. Λοιπόν, το QSL λοιπόν είναι το μεγαλύτερο καφενείο online. Τέλος πάντων αυτό το πράγμα, φτιάχνει τους Αμερικάνους, έχουν και αυτοί 5 εκατομμύρια δικά τους βραβεία, αλλά πρέπει να πληρώσεις. Λοιπόν, είναι το καφενείο. Προσέξτε που με χρησιμεύσε εμένα. Επειδή είναι καφενείο, όλα τα έχουν ανοιχτά. Πιο ανοιχτά. Inbox. Ναι, δηλαδή κάποιος ανεβάζει ένα QSO και γούγεται με ένα για να το κάνω confirm. Δεν υπάρχει στο W. Για το είναι καφενείο. Εδώ όμως τι κάνω. Ανακαλεί το QSOs, τα οποία εγώ δεν τα καταχώρησα και κυρίως από ραδιοχώρες εξωτικές και τα καταχωρώ και γίνονται μάτς. Και άμα γίνουν εδώ, 99,99% θα γίνει στο W. Αν έχει αυτό. Λοιπόν, πάμε λοιπόν εδώ κάτω να δείτε. Λοιπόν, αντί το μπαρμούτα του, έχει δύο λέει, και είναι και AG. Και αν πατήσουμε εδώ πάνω, θα μου πούνε ποιες είναι οι QSL κάρτες. Ακριβώς. Θα τις δεις και όλες. Λέει, θέλει λεφτά. Βάλε το... Με ζητάει λεφτά γιατί τους έχω συσκίσει με τα... έχω χιλιάδες QSL πάνω. Βάλε στα κιάλια. Με ζητάει λεφτά. Λοιπόν, βάλε το διακριτικό μου στα κιάλια. Δεν πάω πουθενά. Λοιπόν, πώς γίνεται κάποιος που είναι στο QSL και θέλει να γίνει AG. Πατάς λοιπόν εδώ που λέει το κεντρικό. Ο AG και σε ρωτάει. Μεγάλα, εδώ λέει είσαι ήδη, λέει AG. Εγώ είμαι ήδη. Για κάποιον που δεν λέει. Ή αν είσαι Αμερικάνος το στείλουμε κωδικό, ή πρέπει να μας στείλει την άδεια, ή να συνδεθούμε στο OW. Πατάτε εδώ, συνδέει στο OW, ζητάει πάλι username του κωδικού, το οποίο του σώζει κι αυτός. Του λόγου ναι, το τι είπα. Λοιπόν, και γίνεσαι AG, συγχαρητήρια κλπ. Λοιπόν, αυτό είναι το EQSL. Ναι, αλλά σε πιστοποιεί κιόλας. Σου λέει ότι μιλάς με πιστοποιημένο χρήστη πάλι. Να το σχολιάσω τώρα αυτό που λες. Όχι. Ναι. Λοιπόν, και τέλος, είπαμε και το EQSL, αυτό είναι το DXC του Παρπαθωμά. Αυτό είναι το χαρτί το πολυπόδητο. Εντάξει. Και εδώ βλέπετε και έχει ένα στικάκι 200 χωρών. Γιατί όταν το πήρε είχα ήδη 200 χώρες. Τώρα έχω 316. Είμαι κοντά να πάρω 330, πας για χρόνο ρόλο. 321 παίρνεις χρόνο ρόλο. Εσύ εξάρι που είσαι. Ναι. Λοιπόν, σύνδεση με άλλα logbooks. Δεν θα έχουμε τίποτε εδώ, γιατί έχει περάσει και η ώρα. Logbook for Oscar Mike, DX Lab και Have Ready Deluxe. Και άλλο. Τι κάνεις. Πας και στείνεις πού είναι το TQSL, ποιο είναι το username, ποιο είναι το location, είναι σημαντικό αυτό. Και πλέον κάνει, μετά το ένα κουμπάκι θα κάνει αυτόματα. Τα κάνει αυτόματα. Εντάξει. Σε όλα αυτά τα προγράμματα που βλέπετε δουλεύουν χωρίς πρόβλημα. Εκτός από το κείμενο, όχι. Μιλάμε για logbooks, εντάξει. Ναι. Εγώ χρησιμοποιώ MixW. Δεν έχει connectivity με αυτό. Grid tracker και τα κάνει όλα. Οκ. Το grid tracker ανεβάζεται ψηφιακά σε μένα. Λοιπόν, το φορός Carmike πρέπει να το... δεν τα ανεβάζει. Προσέξτε λίγο πώς την πατάνε, γιατί με παίρνουν διάφορα από όλη την Ελλάδα και με ρωτάνε γιατί δεν δουλεύει εκείνο, δεν δουλεύει το άλλο. Υπάρχουν λοιπόν βλαμμένοι ραδιοτραστέχνες που για κάποιο λόγο το TQSL δεν το βάζουν default εκεί που πρέπει να είναι. Και το βάζουν σε άλλο δίσκο, σε άλλο path. Λοιπόν, υπάρχουν κάτι καφενεία προγράμματα όπως το Hamlet του Deluxe, ας πούμε, είναι καφενείο για μένα πρόγραμμα, ακόμα και η καινούργια έκδοση, που δεν του αρέσει να πηγαίνει σε άλλο σημείο. Ενώ το λόγο που φοράς προγραμμάκι μπορεί να το βάλεις στο δίσκο Χ. Με path format παπατζίνη. Το διαβάζει κανονικά. Δεν έχει κανόνα. Υπάρχουν προγράμματα που έχουν προβλήματα όμως. Άρα μην πειράζετε το default location των προγραμμάτων. Εντάξει. Λοιπόν, και μια μιλάμε για βραβεία, για το βραβείο αυτό νιώθω πάρα πολύ περήφανος, όσο και για το IOTA, είναι το DXC Challenge. Ξέρετε τι είναι αυτό. Εδώ βλέπετε έχει ένα στικάκι 2.000. Έχω φτάσει στα 2.000 και. Απλά δεν το αγόρασα το στικάκι. Είναι όλα τα slots που κάνεις στην DXC, τα slots τα λέω μπάντες. Εντάξει.
και modes. Κάθε αυτό μετράει σαν ένα challenge. Κομπλέ μπάντα. Διεξισή αναμπάντα και mode. Λοιπόν, αυτό είναι το σπασμό της. Αυτό που βλέπετε, ενώ εδώ έχω 1000, εδώ έχω φτάσει τώρα στα 2100 ήδη. Ο φίλος μου DCDs έχει 2.998. Άπειρο νούμερο. Ο CS, ο φίλος μας, έχει 3.150. Είναι μάλλον νούμερο 1 στην Ελλάδα σε challenge. Λοιπόν, δεν θα δούμε βίντεο, δεν θα δούμε demo. Δεν έχεις ακόμα LOTW, κάνε μπορείς. Βοηθάω εγώ να το κάνετε. Περισσότερες πληροφορίες εδώ και στα σεμινάρια της ΕΡΒΕ. Η ΕΡΒΕ έχει ήδη πάνω στο YouTube σεμινάριο για LOTW για προχωρημένους. Και έχει κόσμο που τα παρακολουθεί. Βεβαίως. Από άλλους συλλόγους. Δεν νιώθετε συγκινημένοι που έχουμε τελειώσει πρώτη φορά λιγότερο από 2 ώρες? Μία ώρα και 11 λεπτά. Δεν έχει ξαναγίνει. Επίτηδες το έκανα για να είναι, όχι, για να είναι τέτοιο. Πώς το λένε, να μην είναι κουραστικό. Γιατί αν βρέχαμε και με τα προγράμματα πώς στείνονται κτλ. Όχι, θέλουμε 3 ώρες. Εννοείται ότι σκέφτομαι σοβαρά να κάνουμε ένα σεμινάριο για το log for Oscar. Αλλά όλο. Πώς στείνεται, πώς πραγματοποιείται, πώς συνδέεται με το W, πώς συνδέεται με το Club. Το λατρεύω, όχι δα. Για σεμινάριο είναι πολύ δουλειά. Α, για σεμινάριο είναι πολύ πλοκό. Όταν έχουμε μία επαφή επιβεβαιωμένη στο QRZ, μέσα στο υπολογιστή μας δημιουργείται κάποιο αρχείο το οποίο μετά μπορούμε να πραγματοποιήσουμε. Και αυτό είναι μόνο είναι πάνω στο cloud. Ναι, πώς μεταφέρουμε αυτή την επαφή στο... Καταρχήν, πρώτα πρέπει να την καταχωρήσεις σε ένα logbook. Όχι στο online. Όπως κάνουν πολλοί αυτό το κλιματικό λάθος. Ναι. Το QRZ είναι online μόνο logbook. Δεν είναι πάνω στον υπολογιστή σου. Και για να κατεβάσεις από το QRZ τις επαφές αυτές, πρέπει να έχεις συνδρομή. Αλλιώς δεν μπορείς να τα κατεβάσεις. Ναι, αλλιώς δημιουργώ ένα... Όχι αλλιώς. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι, έχω ένα logbook στον υπολογιστή, στο σπίτι μου, στο site. Το log for Oscar. Που έτσι κι αλλιώς είσαι υποχρεωμένος από τον νόμο να έχεις ημερολόγιο. Δηλαδή, παλιά είχαμε με κάποια... αυτόν τον τρόπο εγώ βασικά δεν έχω logbook. Πρέπει να κάνεις ένα logbook πλέον. Γιατί όταν έδωσες εξετάσεις, δεν το θυμάσαι, να σου το θυμίσω, λέει ο νόμος ότι είσαι υποχρεωμένο να κατάσταση ημερολόγιο επαφών. Και παλιά, παλιά είχαμε σε χαρτί. Τα τελευταία χρόνια έχουμε κομπιούτερ. Δεν σε λέει το κράτος το θέλω σε χαρτί. Ναι, απλά νόμιζα έχοντας το QRZ ότι έχω το λόγο. Δεν έχω. Πρέπει να έστησα το QRZ για 500 εκατομμύρια λόγους που έστω αυτή τη στιγμή πρέπει να έχεις τον υπολογιστή σου στο σπίτι logbook. Πώς μεταφέρω αυτή την επαφή? Δεν την μεταφέρω. Γράφω μόνη μου στο logbook τα στοιχεία. Ναι. Όταν πήγαμε να βγάλουμε την αν είσαι μέλος στον υπολογιστή, άμα πληρώνεις 35 ευρώ στο Γκουαζέ και σου δίνει τα άδειες, τα παίρνεις και βάλτε όπου θες. Αν έχεις όμως λόγο που σου λέει, το έχεις στο άδειο και βάλτε όπου θες μετά εσύ. Βάλτε στο... Άκουσα με λίγο. Το ανάποδο κάνεις. Ναι, αλλά για να έχω στο λόγο μου επιβεβαιωμένη επαφή, δεν μπορεί αυτός με τον οποίο επικοινωνούσα να μπει στο δικό μου το logbook. Δεν μπαίνει. Αυτό είναι ακριβό. Πώς γίνεται? Όταν εσύ μιλάμε για το QRZ, δεν γίνεται με το αρχείο. Είναι σημαντικό. Αποφάσισε. Ποιο θα το θες? Βασικά το LOTW. Μην μιλάς. Για το LOTW που συζητάμε, λέω, ή για το... Το LOTW, τι συνδρομή έχει το χρόνο? Καμία. Είναι δωρεάν. Τώρα με το Τα βραβεία του μονοπληρώνεις. Αν σε ενδιαφέρουν. Πρόσεξε με λίγο, θα σου δείξω ένα ζωντανό πράγμα. Ντοντό, μην μιλάτε σας παρακαλώ. Λοιπόν, θα σου δείξω αυτή τη στιγμή τα τελευταία και όσο πανέμασα εγώ στο LOTW. Πάρουμε ένα το τελευταίο. Το Mike Papa 7DX, το βλέπεις? Αυτό δεν το έχει ανεβάσει ο Μάγκας στο LOTW και αυτό δεν έχει εδώ τη χώρα του. Ενώ ο Lima 6 Lima Whisky έχει ανεβάσει την επαφή, έγινε match,
έγινε confirm, είναι επιβεβαιωμένη αυτή η επαφή. Και αν πατήσεις απάνω στο Λουξεμβούργ, σου λέει ποια χώρα είναι. Αν πατήσεις εδώ, σου λέει το μέρη του QSO. Δεν το πήρε όμως, τώρα το πήρε. Όχι, αρνείται. Λοιπόν, και λέει ότι ο Λίμα X-Ray 1 που είναι Λουξεμβούργο, η 254 χώρα στη λίστα του DXC list, είναι στη 14 ζώνη, στην ITU 27, έχει grid αυτό, το grid που έχει βάλει αυτός. Ξέρεις τι είναι grid. Create locator. Ναι. Έχει μιλήσει αυτός με τον SV2 CFJ, που είναι Έλληνας στη 236 χώρα, που είναι 20 ζώνη ITV 28 με τέτοιο grid, και πρόσεξε τι λέει τώρα. Το confirmation, όχι το QSO, το QSO δεν το διαφέρει, το πρώτο έγινε το 1999. Το confirmation έγινε στις 9 του 25, 9 και 29. Άκυρο. Αυτό είναι το QSO. Αυτό το μπλε όμως είναι το confirmation. Δηλαδή ότι στις 9 Τρίτου, στις 21 και 11, το QSO έγινε την ίδια μέρα, αλλά στις 9 και 29 το πρωί. Αυτά είναι η UTC time, δεν είναι η ώρα. Στις 21 και 11 αυτός ανέβασε, εγώ το ανέβασε πιο μπροστά. Είχα ανέβασε το δικό του Άγγιφ, το QSO δηλαδή αυτό, και το έχει κάνει μάτς. Και λέει ότι είναι mode FT8, η μπάντα είναι 12 μέτρα, η συγγνώμη είναι αυτή. Και εγώ τώρα πώς περνάω όλα αυτά τα στοιχεία στο δικό μου το logbook. Όταν γράφεις, κορίτσι μου, στο δικό σου logbook, γράφεις, δηλαδή το με αυτόν. Τον ακούς να κάνει CQ, τον απαντάς. Γράφεις το προσάνθρωπο. Λίμα X-Ray 1, Λίμα Whisky. Σε ένα ημερολόγιο. Αυτόματα το ημερολόγιο, από το τρασίδιο σου έχει πάρει τη συγνότητα. Εντάξει. Από το πρόγραμμα παίρνει και το mode. Δηλαδή, αν κάνεις ψηφιακά, κάποιο πρόγραμμα ψηφιακό θα δουλεύεις, αυτόματα παίρνει το mode. Αν είναι FT8, αν είναι FT4, αν είναι PSK, αν είναι FTY και so on. Έχει 7.300. Άρα το cosine, τη συχνότητα και το mode τα παίρνει αυτόματα όλο από το transceiver πάνω πρόγραμμα που κάνεις. Αν λοιπόν τελειώσει το QSO και κάνει save, δηλαδή κάνει save το QSO, το έχει σώσει. Δηλαδή τι έχει σώσει? Όλες αυτές τις πληροφορίες. Και αυτές. Τέλειωσες. Τέλειωσες τι εννοώ? Όταν θα τα ανεβάσεις αυτά στο LoadW και ανεβάσει και αυτός, τότε θα βγει το μαγικό πράγμα. Το καταλάβες? Δεν το κατάλαβες. Αυτοί λοιπόν που γράφουν χώρες εδώ, ότι βάζεις μόνο το χαρακτηριστικό enter και έφυγαν. Ακούς, όλα αυτές οι χώρες που... Πρέπει να έχουν συγκεκριμένο logbook που μπορεί να το κάνει. Όλα τα logbook κάνουν αυτό το πράγμα. Όλα. Πρότεινε κάποιον για να μπορέσει... Το έκανα ήδη. Log for Oscar Mike. Αυτό που το κάνει το πρόγραμμα. Ποιο είναι αυτό? Log for Oscar Mike. Το κατέβασε εδώ αυτό. Log for Oscar Mike. LO4 όχι εννοώ. Λίμα, όχι σε γραφτεραστέχνης. Λίμα Oscar Golf for Oscar Mike. 4. Αυτό είναι το πρόγραμμα, το κάνουν στα LOS και είναι για μένα το πιο γαμάτο live ζωντανό πρόγραμμα. Δηλαδή κάθε εβδομάδα το έκανε. Πώς μεταφέρει στα αντιφαρχεία. Δεν θα το πούμε αυτή τη στιγμή. Πρέπει να τα δούμε online. Σύγκριση αυτό με το... Συγγνώμη, αυτό δεν το έχω. Πρέπει να το κατεβάσω. Ναι. Το βάζεις στον υπολογιστή αυτό, τα σεταρίσματα, θα στα πω ένα-ένα. Αυτό χρησιμοποιώ και εγώ. Εντάξει, κλείσει το. Ποια? Δεν είναι σου. Ελπίζω το ρολόι. Το